202 χρόνια μετά την Επανάσταση του 21, η πορεία του ελληνικού κράτους βιώνει δύο αιώνες ιστορικών γεγονότων και των συνεπειών τους. Τι ήταν όμως η ελληνική Επανάσταση και ποια τα σημεία που καθόρισαν τη συνέχειά της ως προς το πώς ως κράτος πλέον η Ελλάδα άφησε τις ξένες δυνάμεις να επηρεάσουν ή και να καθορίσουν τις εξελίξεις. Είναι το σοβαρότερο είναι η δολοφονία του Καποδίστρια. Ένας άνθρωπος ο οποίος αφιέρωσε τη ζωή του, είχε όραμα για την Ελλάδα και δυστυχώς βρέθηκε δολοφόνος και δεν τον άφησε να προχωρήσει να έχουμε μια σύγχρονη χώρα, μια σύγχρονη Ελλάδα. Είναι ένα καθολικό για τον ελληνισμό επαναστατικό γεγονός, αλλά είναι ένα επαναστατικό γεγονός το οποίο αναγγέλει την επόμενη περίοδο της ιστορίας που συγκροτούνται τα κράτη από τα έθνη και όχι από τους δεσπότες, τους απολυταρχικούς άρχοντες και τους φεουδάρχες. Μιλώντας στις αντιθέσεις και τον Γιώργο Σαχίνη, ιστορικοί, αναλυτές και επιστήμονες επιχείρησαν μια σύνδεση του 21 με την πορεία της Ελλάδας και κομβικά σημεία, τη διαίρεση των Ελλήνων και την αδυναμία τους να μπορούν για μεγάλες χρονικές περιόδους να πορευτούν με κοινή στόχευση και όραμα. Έχει μερικές ιδιαιτερότητες η ελληνική επανάσταση. Η κυριότερη από τις ιδιαιτερότητες είναι η δυσκολία στο να φτιάξει μια κεντρική εξουσία και κατ' επέκταση ένα κρατικό μηχανισμό ενιαίο και ισχυρό. Συνήθως λέμε ότι επαναστάτησαν οι Έλληνες γενικά, αλλά έρχονται οι εμφυλοί να μας αποδείξουν ότι οι Έλληνες στα διάφορα κοινωνικά στρώματα και διάφορες κοινωνικές τάξεις αλλιώς εννοούσαν ο καθένας για τα συμφέροντά του και τον χώρο του την Επανάσταση. Αυτά τα στοιχεία στο σήμερα είναι λίγο δύσκολα. Η τελευταία έτσι επική δράση του ελληνικού λαού πραγματικά αξιοθαύμαστη είναι η δεκαετία του 40. Σε κάθε περίπτωση. Η κοινωνία της εποχής, όσο μπορώ να εκτιμήσω και όσο μου επιτρέπεται να εκτιμήσω, στερείται παντελώς τέτοιων εφοδίων. Στο πλαίσιο της εκπομπής, δεικτική της εξάρτησης της χώρας ήταν η αποκάλυψη του Θεόδωρου Παναγόπουλου, ιστορικού ερευνητή, συγγραφέα και άλλοτε δικαστή, ο οποίος το 1977 δίκασε με την ανωτάτη των ποινών για το αδίκημα της προσβολής συμβόλου Αμερικανούς που μεθυσμένοι είχαν κατεβάσει από το λιμάνι της Χερσονήσου και βεβήλωσαν την ελληνική σημαία ανήμερα της 25 Μαρτίου, ακόμη και αν ο εισαγγελέας, σε ένα κλίμα που τότε κυριαρχούσε η τάση για αποφυγή διπλωματικών επεισοδίων, είχε προτείνει μόλις 15 μέρες φυλάκιση για κλοπή. Εγώ τους δίκασα για προσβολή συμβόλου. Η κλοπή είναι ευτέλους αξίας. 10 μέρες φυλακή, 15 μέρες φυλακή, να δημιουργηθεί διπλωματικό σώμα, να πάρουμε και κάποια δολάρια, να πληρώσουμε, να πάνε στο καλό. Εάν δεν πηγαίνανε φυλακή να κάτσουν μέσα, θα κοροϊδεύανε. Πατεράδες ή αδέρφια ή παππούδες που εκεί στο Τεπελένι, το 41, φυλάγανε όλη νύχτα τη σημαία να μην την πάρουν οι Ιταλοί και τους κόψαν τα πόδια, πάθαν κρυοπαγήματα. Γι' αυτό το έτσι πιστεύουνε. Αυτό το πιστεύουνε που εσείς το λέτε ύφασμα. Το έχετε καταλάβει, τσιμουδιά.